Οπότε, άλλη μια φορά είμαστε εδώ και μπορώ, επίσης μπορώ να κάνω το grip στο κολάρι εδώ πέρα, απλά είναι δύσκολο να σηκωθώ και να κρατήσω το grip. Εάν μπορούσε να αδειάσω πιο χαμηλά, οκ. Γι' αυτό εγώ αφήνω και το αδειάζω το χέρι. Πετάω και λίγο το χέρι μου προς τα πίσω, έρχεται μετά το χέρι εδώ, κλείνω και πίεση εδώ πέρα. Δεξιά μου, σε αυτή την περίπτωση, σε αυτή την πλευρά που έχω γονατίσει, πίεση εδώ, το χέρι μου δεν θέλω να το πάω από κάτω τώρα, δεν είναι λάθος, αν δεν μπορώ, δηλαδή αν είναι εδώ, μου κάτω και δεν μπορώ να περάσω το χέρι μου μέσα, περνάω το χέρι μου από κάτω. Και οι λεπτομέρειες αυτό, εάν το κάνω αυτό, το γόνατό μου το αριστερό θα σπρώχνει και θα διώξω, ώστε να βρεθώ πίσω από το Μιχάλη. Εδώ υπάρχει ένας πολύ κακός old school πνιγμός, μπορείτε να το δοκιμάσετε.